Γεια σας φίλοι μου, αυτή είναι μια νέα σειρά βίντεο που ετοιμάζω, η οποία έχει σκοπό να βοηθήσει εσάς να λύσει μερικές απορίες, να σας δείξει πράγματα που συναντάμε πάνω στη στέγη κατά τον έλεγχο μιας στέγης που είναι προβληματικά και λύσεις που μπορούμε να κάνουμε για να επιλύσουμε το θέμα αυτό. Επίσης θα σας δείχνω διάφορα υλικά που χρησιμοποιούμε, τεχνικές και τρόπους για μια σωστή κατασκευή στέγη. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο μας βίντεο και τα λέμε στη συνέχεια. Ένα σημαντικό πρόβλημα που παρατηρούμε όταν κάποιος πελάτης μας παίρνει τηλέφωνο και μας λέει «Κύριε, ελάτε να μας ελέγξετε τη στέγη, μας βάζει νερό», το πρώτο πράγμα που κοιτάζω, εφόσον τα κεραμίδια που έχει η στέγη ήδη είναι τσιμεντένια, είναι οι αποστάσεις των καδρονιών. Αν οι αποστάσεις των καδρονιών είναι σε μεγάλη απόσταση, δηλαδή 33,5-34,5, τότε υπάρχει κίνδυνος με το ανεμόβροχο να περάσει το νερό πίσω, ειδικότερα όταν η κλίση της στέγης είναι μικρή. Οπότε ελέγχω πρώτα αν τα καθαρόνια είναι σωστά τοποθετημένα. Βλέπετε λοιπόν αυτό το κεραμίδι που βγάλαμε, μετράμε τις αποστάσεις των καδρονιών. Η απόσταση αυτού του καδρονιού, από ό,τι βλέπετε, είναι 34,5, πράγμα που σημαίνει ότι δεν είναι σωστά τοποθετημένα και το νερό γυρίζει πίσω, όπως θα σας δείξω στην επόμενη φωτογραφία. Όταν η κλίση λοιπόν είναι μικρή και τοποθετούμε 33,5-34 τα καδρόνια, τότε το ανεμόβροχο περνάει πίσω, η μεμβράνη του κατεβάζει συνέχεια στο σπίτι αν βρει κάποιο κενό. Οπότε προτείνω ακόμα και σε μεγαλύτερες κλίσεις οι αποστάσεις των καδρονιών να είναι πάντα 31,5 με 32,5, έτσι, και σε μικρές κλίσεις σίγουρα 31. Δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε κάτω από 31,5 διότι δεν κάθεται καλά το κεραμίδι αν μικρύνεις ακόμα περισσότερο την απόσταση. Οπότε προσοχή μεγάλη. Εγώ προσωπικά και σε στέγες καινούργιες που κάνω και 40% να έχουν κλείσει και 35, τοποθετώ τα καδρόνια μου 31,5-32,5 για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο και να κοιμάμαι ήσυχος. Εδώ βλέπετε το κεραμίδι που σας δείχνω με το δάκτυλο πώς ανεβαίνει το νερό από το ανεμόβροχο προς τα πάνω, με αποτέλεσμα όλη αυτή η στέγη να έβαζε νερό και να χρειάζεται διόρθωση που είναι χρονοβόρα. Αν σας άρεσε λοιπόν το βίντεό μου, κάντε like στο κανάλι μου, καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και θα ακολουθήσουν και περισσότερα βίντεο. Ο χρόνος είναι περιορισμένος, αλλά όσο μπορώ θα ανεβάζω και θα δίνω συμβουλές και tips. Χάρηκα που με παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια να έχετε.